Καλώς όρισες στο κανάλι μου. Σήμερα, μιας και ο καιρός έχει ανοίξει, θα μιλήσουμε για το φραπέ. Ο φραπές είναι μια μεγάλη ιστορία, γιατί εκτός από εμάς που είμαστε Έλληνες και πίνουμε καφέ με το που ανοίξει ο καιρός, φραπέ εννοώ, μεγάλο μέρος από τουρίστες έρχονται στην Ελλάδα και απολαμβάνουν σε καθημερινή βάση φραπέ. Βέβαια είναι μια διαφορετική κατάσταση για τους τουρίστες και μια διαφορετική για εμάς. Ο φραπές είναι μια πολύ έξυπνη ανακάλυψη, θα έλεγα. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε με τα βασικά. Ο φραπές είναι ένας καφές ο οποίος είναι για το αραλίκι, την άνεση κτλ. Καταρχάς, ξεκινάμε με το γεγονός ότι έχει καλαμάκι, έτσι ώστε να μην μας δυσκολεύει, δηλαδή το πίνουμε εύκολα χωρίς να σκύβουμε και τα σχετικά. Ρουφάμε από την άκρη πολλές φορές. Το συνηθέστερο μάλιστα είναι να είναι σπαστό, να μας βολεύει, να το βάλουμε μία εκεί και τελείωσε. Γενικά είναι κάτι το οποίο δεν θέλει να μας επιβαρύνει. Είναι μία cool πλευρά, η οποία είναι αραχτή και τελειώνει το θέμα εκεί, δηλαδή δεν κάνουμε κάτι παραπάνω. Ο φραπές λοιπόν έχει καλαμάκι και καλαμάκι συγκεκριμένα σπαστό. Από εκεί και πέρα, το καλαμάκι δεν χρησιμεύει μόνο σε αυτό, αλλά και στο ανακάτεμα. Δηλαδή όταν πίνουμε φραπέ, έχουμε το βλέμμα μας λίγο ψηλά, ανακατεύουμε χωρίς να κοιτάμε. Αυτό είναι και καλά μια ένδειξη κύρους και γενικά είμαστε πολύ μπροστά, ανακατεύουμε και δεν κοιτάμε. Ξέρω, πολλές φορές φεύγει το καλαμάκι, πάει από εδώ από εκεί, αλλά όχι, χαλαρά, ανακατεύουμε. Τώρα η πρώτη ρουφιξιά. Η πρώτη ρουφιξιά είναι και το σημαντικότερο, είναι μια ιερή στιγμή. Βάζουμε το καλαμάκι ακριβώς εκεί που θέλουμε να πάει για να μας βολεύει. Ρουφάμε, πάντα κοιτάμε τον καφέ που έρχεται στη στοματική μας κοιλότητα και μας έρχεται ένα δέος. Εξίσου σημαντική με την πρώτη ρουφιξιά είναι και η τελευταία ρουφιξιά, η οποία είναι νερό. Δεν είναι δηλαδή, έχει απομείνει λίγο πράγμα από καφέ. Παρ' όλα αυτά δεν το πετάμε, το πίνουμε με την ανάλογη δέουσα συμπεριφορά που ήπιαμε και την πρώτη ρουφιξιά. Και ακούγεται κιόλας το φυσ, ακούγεται και πολλές φορές οι δεξιά-αριστερά κοιτάνε να δουν τι κάνει έτσι. Η σωστή ύφρα, παιδιά, το σημαντικότερο, μετά από το καλαμάκι και όλα τα σχετικά, είναι να έχει παγάκια. Τα παγάκια δεν χρησιμεύουν μόνο στο ότι είναι παγωμένος ο καφές και μας τον παγώνουν καλύτερα, αλλά την ώρα που ανακατεύουμε ακούμε και την αντίστοιχη ηγετική υπόκρουση. Ο φραπές πρέπει πάντα να είναι γλυκός και συγκεκριμένα και μεγάλα. Όποιος δεν συμφωνεί σε αυτή την αξίωση, παρακαλώ να φύγει τώρα από το κανάλι μου. Έτσι είναι ο φραπές, δεν γίνεται να με το πιεις γλυκό και πόσο μάλλον και μεγάλα. Αυτό συμβαίνει γενικότερα για εσάς, τους οποίους δεν πίνετε φραπέ γλυκό. Πιείτε κάτι άλλο, πιείτε ελληνικό μέτριο ή σκέτο. Δεν πάει να πιεις φραπέ σκέτο. Απλά δεν πάει. Ο φραπές πίνεται σε κυλινδρικό ποτήρι, έτσι ώστε να μπορούμε να βάζουμε και στα τυχώματα το καλαμάκι εύκολα. Και πέρα από αυτό, ο φραπές είναι γενικά μια ιεροτελεστία. Δηλαδή είπαμε καλαμάκι, παγάκια, γλυκός, γάλα, σε παρένθεση κάποιοι, εντάξει το δέχομαι να μην βάζετε γάλα. Αλλά αυτό που είναι το πιο σημαντικό από όλες τα παιδιά είναι το χρώμα, είναι ένα συγκεκριμένο καφέ. Δεν μπορώ να βλέπω διαφορετικά καφέ. Συγκεκριμένα, να αναφέρω ένα περιστατικό. Μία φορά μου είχε έρθει να πιω φραπέ γλυκό με γάλα. Σε μία συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί γενικά δεν πίνω φραπέ συχνά, αλλά εκείνη τη φορά ήθελα φραπέ γλυκό με γάλα. Παραγγέλνω το φραπέ γλυκό με γάλα, έρχεται η σερβιτόρα, μου φέρνει τον καφέ. Αρχίζω, ρουφάω μία πρώτη, ας πούμε, αυτή που είπαμε την ιερή στιγμή εκείνη, ζάχαρη, κομματάκια. Εντάξει, λέω, μπορεί να συνέβη, μπορεί το οτιδήποτε. Με δυσαρέσκεια βέβαια το γυρνάω, γιατί είναι πρέπει να το πούμε και αυτό. Πρέπει να χτυπιέται καλά. Στο βάτο όταν είναι η ζάχαρη, ανεβοκατεβάζουμε το μίξερ. Δεν χρειάζεται πάνω να κάνει απλά αφρό. Χτυπάμε καλά τον καφέ. Μου γυρνάει ο καφές, ρουφάω πάλι. Κομματάκια καφέ. Λέω, δεν μπορεί. Δηλαδή, μία ζάχαρη, μία ο καφές, μία η ζάχαρη. Μία ξεχνάνε το ένα, μία ξεχνάνε το άλλο. Παιδιά, δεν μπορείτε να μας το κάνετε αυτό. Ερχόμαστε να πιούμε έναν καφέ. Δώστε μας λίγη σημασία. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στο φραπέ, ισχύει σε όλους τους καφέδες. Όταν πας να παραγγείλεις, πρέπει να είναι λίγο τα μάτια τους πάνω σου. Δεν μπορείς, ρε παιδί μου, να παραγγέλνεις ένα καφέ
ποιος κι αν είναι αυτός, και να σου φέρουν κάτι διαφορετικό. Είναι ξενερωτικό. Εγώ συγκεκριμένα που πίνω φερέντο εσπρεσό σκέτο, το πρωί έχει τύχει να μου δώσουν γλυκό. Εντάξει, είναι ξενέρωμα. Δηλαδή μετά δεν πίνεις εύκολα. Χαλιέσαι, είναι η πρώτη γουλιά. Τέλος πάντων, το καθένας με τα προβλήματά του. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like. Μπορείτε βέβαια να μου γράψετε και κάποια από κάτω, κάποια θέματα που θα θέλατε μαζί να θίξουμε σε επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που ήσασταν για ακόμα μια φορά μαζί μου. Subscribe αν δεν έχετε κάνει, έτσι ώστε να βλέπετε πρώτα τα επόμενα βίντεο. Bye bye!